Έκτος μεγάλος κίνδυνος για την χώρα μας είναι η ανεξέλεκτη πώληση ακινήτων σε υπηκόους τρίτων χωρών. Εσχάτως, βλέπουμε να εξελίσσονται φαινόμενα δημιουργίας κλειστών περιοχών, γκέτο, από υπηκόους του Ισραήλ, με δημιουργία σιωνιστικών σχολείων και συναγωγών, με σαρωτικές εξαγορές σημαντικών οικονομικών μονάδων και μεγάλων εκτάσεων γης, την ώρα που σοβαρές εφημερίδες στο Ισραήλ μιλούν για στοχευμένη πολιτική επέκταση του Ισραήλ στην Κύπρο. Δεν το λέμε αυτό από ξενοφοβία, ούτε και από αντισημιτισμό. Άλλωστε το ΑΚΕΛ, που πρόσφερε πολύ μεγάλη ανθρωπιστική βοήθεια σε πολλούς Εβραίους που έφτασαν στην Κύπρο μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και κρατούνταν σε στρατόπεδα από τους Βρετανούς, δεν μπορεί να κατηγορηθεί για κάτι τέτοιο. Δεν μπορούμε επίσης να μην λαμβάνουμε υπόψη με ποιον τρόπο σκέφτεται και δράει η καθεστική ατάξη στο Ισραήλ. Είναι λοιπόν ευθύνη της κυβέρνησης να προστατεύσει τη γη μας. Είναι ευθύνη της κυβέρνησης να διασφαλίσει ότι η Κύπρος θα συνεχίσει να ανήκει και να ελέγχεται από τους Κυπρίους στο διηνεκές και δυστυχώς όχι μόνο δεν βλέπουμε να το κάνει, αλλά η κυβέρνηση κλείνει τα μάτια σε αυτό το φαινόμενο. Το ΑΚΕΛ είναι η μόνη δύναμη που τόλμησε να ανοίξει τη δημόσια και κοινοβουλευτική συζήτηση για το θέμα και ήδη προχωρούμε σε σειρά νομοθετικών πρωτοβουλειών για να μπει φρένο σε αυτό το φαινόμενο και σε αυτό το θέμα όλοι θα κριθούν από τη στάση τους.